Πώς θα σας φαινόταν μια μικρού μήκους ταινία που θα σας ταξίδευε στο παρελθόν με ένα αερόστατο? Ο ανοιχτός εκπαιδευτικός πόρος Montgolfier Brothers, μια δίλεπτη ψηφιακή ιστορία μάθησης για την εκμάθηση της αγγλικής γλώσσας, θα σας παρασύρει σε έναν κόσμο γεμάτο εικόνα, ήχο και πολλές ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Οι ψηφιακές ιστορίες που αναπτύχθηκαν από την ομάδα αγγλικής του ψηφιακού σχολείου είναι σύντομα βίντεο που συνήθως αποτυπώνουν κείμενα από τα σχολικά βιβλία αγγλικής. Στην πλειονότητά τους συνιστούν μια πολυμεσική οπτικοποίηση των κειμένων με εικόνες, αποσπάσματα βίντεο, μουσική, γραπτό κείμενο και αφήγηση σε μορφή ψηφιακής αφήγησης. Στόχος τους είναι η εξοικείωση των μαθητών με κάποια ενδιαφέροντα κείμενα των σχολικών βιβλίων. Για να δούμε όμως από κοντά μια τέτοια ψηφιακή ιστορία. Ποιοι ήταν οι αδελφοί Montgolfier? Πότε κατάφεραν την πρώτη πτήση με αερόστατο? Το βίντεο που βλέπετε μπορεί να αξιοποιηθεί παιδαγωγικά για να κινητοποιήσει τους μαθητές, προκαλώντας τους το ενδιαφέρον όχι μόνο σε γλωσσικό, αλλά και σε διαθεματικό επίπεδο. Μπορεί, για παράδειγμα, να συνδεθεί με άλλα μαθησιακά αντικείμενα από το γνωστικό αντικείμενο της φυσικής. Η οπτική γωνία της ψηφιακής ταινίας είναι ξεκάθαρη. Τα λόγια που συνοδεύουν την αφήγηση βοηθούν τον ακροατή στην εύκολη κατανόηση της ιστορίας. Ο ρυθμός που εξελίσσεται η ιστορία μεταβάλλεται ανάλογα με τα μηνύματα που μεταδίδονται. Ήρθε η ώρα να μάθουμε για τους πρώτους επιβάτες του αερόστατου. Τι θα έλεγαν άραγε αν μπορούσαν να μιλήσουν? Η ψηφιακή αφήγηση μπορεί να συνδυαστεί με ένα παιχνίδι ρόλων που θα βοηθήσει στην παραγωγή προφορικού λόγου και στην ανάπτυξη της φαντασίας και της δημιουργικότητας των μαθητών. Πρόκειται για ένα ελκυστικό περιβάλλον μάθησης, μια συναρπαστική διαδρομή που θα εμπλουτίσει και θα ενισχύσει το μάθημα. Και ίσως οι μαθητές να θελήσουν και αυτοί να δημιουργήσουν τη δική τους ιστορία. Οι ψηφιακές ιστορίες για τα αγγλικά βρίσκονται στο φωτόδεντρο βίντεο και είναι πολύ δημοφιλείς στους μαθητές και στους εκπαιδευτικούς.